Καλησπέρα σε όλους τους παραγωγούς μας. Είμαι ο Ελευθεριάτης Χαράλαμπος από τα φυτόρια Montera Plants. Σήμερα Παρασκευή 26 Ιανουαρίου έχουμε εξαγωγή δεντριλίων αμυγδαλιάς ποικιλίας Φυρανιά και Τέξας και ποικιλίας αυτογόνιμης του Όνο. Τα δέντρα μας είναι ημιαναπτυγμένα άνω των 1,5 μέτρο στο υποκείμενο GF677. Πλούσιο ριζικό σύστημα, καθαρή ρίζα και μεγάλη ανάπτυξη δεντριλίων. Υπάρχουν διαθέσιμα δεντρίλια γυμνόριζων και για παραγγελίες καλέστε μας στο 6989 70 40 73 και 6988 27 99 30. Σας ευχαριστούμε για την προτίμηση και ευελπιστούμε για μια μακροχρόνια συνεργασία.